Ο σημερινός γηπεδούχος Μακεδονικός με 6 βαθμούς, 5 έχει ο Ερμής Αμυντέου, 2 έχει ο Πας Φλόρινα και καθόλου βαθμό η Θείολα Φιλότου. Ωραία κάθετη τώρα από τον Ανδρεάδη για το Φερεντίνο. Προσποιείται, προσπαθεί να αποφύγει το Τσαλά. Ωραία σέντα για τον Ζινόβιο, ο οποίος σε πλεονεκτική θέση δεν ισορροπεί καλά και η κεφαλιά του πονάει πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Ήταν μια πολύ καλή ενέργεια ατομική του Γιώργου Φερεντίνο από τα δεξιά. Σέντρα ακριβίας στην καρδιά ακριβώς της μικρής περιοχής. Σηκώθηκε ο Νίκος ο Ζινόβιος, δεν βρήκε καλά την μπάλα, την έστειλε πάνω από το δοκάρι, το οριζόντιο δοκάρι του νεαρού Γιάννη Ψαροδού. Στην άμυνα του Αμυντέου. Είχαν επιστρέψει όλοι. Φεύγει τώρα ο Πασχαλίδης από κανονική θέση, λέει ο διαιτητής. Σουτάρει και εντυπωσιακή απόκρουση από τον Γιώργο Κοφίδη. Ήταν μια βαθιά μπαλιά του Τσολίνη πίσω, από πολύ πίσω από την άμυνα. Εκεί βρέθηκαν στην πλάτη της άμυνας του Μακεδονικού και ο Ηλίας Σολάκης και ο Κώστας Πασχαλίδης. Πήρε τη φάση πάνω του Πασχαλίδης, αφού σάστε στην αρχή κοιτώντας αν είναι offside ή όχι. Παίζεται, είπε ο επόπτης, το δέχτηκε ο διαιτητής. Σούταρε ο Πασχαλίδης και εντυπωσιακά απέκρουσε κόρνερ ο νεαρός Γιώργος Κοφίδης, σώζοντας την ομάδα του από βέβαια Μακεδονικού με 7 το Ερμή. Μες στην περιοχή καλοτραβηγμένο, κεφαλιά του Μπαμπάρη, αλλά όχι τόσο γεμάτη όσο χρειαζόταν για να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Βρήκε την μπάλα του Μπαμπάρη στο Ζινόβιο, καταπληκτική συνεργασία. Μπαίνει στην περιοχή, προσπαθεί να τη σπάσει προς τα έξω. Χτύπησε η μπάλα τώρα κάπου πάνω στον Τσέλα. Για να βλέπει για χέρι του Μακεδονικού. Ο Τσολίνης θα γεμίσει με το στήθος ο Μούλας. Και Τίμης γεμίζει ωραία εκεί, κεφαλιά μάλλον του Ζινόβιου, γιατί διεκδίκησε υπό την πίεση του Κλάζογλου. Ο Ηλίας Σολάκης θα δοκιμάσει ψιλοκρεμαστά, πολύ καλή εκτέλεση. Λίγο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Γιώργου Κοφίδη. Ψαράς για το Σερσέμι. Δεν θα αρχίσει ο διαιτητής να σφυρίξει τη λήξη και να το κάνει τώρα. 0-0. Τελειώνει το πρώτο μέρος. Μακεδονικός Αγίου Παντελεήμων εναντίον Ερμή Αμυντέου. Σε λευκή ισοπαλία μέχρι στιγμής. Χωρίς πολλές φάσεις το παιχνίδι. Που προσπαθούσαν οι δύο ομάδες να απειλήσουν και σε ένα παιχνίδι που έχει σημαδευτεί μέχρι στιγμής από 3 ευκαιρίες, μία για τους γηπεδούχους με τον Ζινόβιο στο 7 και 2 για τον Ερμή στο 20 με τον Πασχαλίδη και 41 με την εκτέλεση φάουλ του Σολάκη. Όλα τα βαριά κορμιά μες στην περιοχή και από τις δύο ομάδες θα γεμίσει, σηκώνεται κεφαλιά ο Σολάκης υπό την πίεση του Μούλα και του τερματοφύλακα και του Κοφίδη. Στον άξονα, αρκετά μακριά από την περιοχή όμως. Επιχειρήσει δυνατό χτύπημα ο Χάρης Σιδηρόπουλος. Θα κατέβει η μπάλα, όχι όμως όσο το χρειαζόταν. Δεν ανησύχησε και πάλι ο Ψαράς, έχοντας το μαξιλαράκι των 3 πόντων από την πρώτη θέση στην κανονική περίοδο. Προηγείται και στα πλέον. Μια μπροστινή παλιά για το Σολάκη. Με πλάτη ο Μπαμπάρης μαρκάρει. Δεν γύρισε να σου πάρει ο Ηλίας Σολάκης. Ήταν υποποίηση από τη μαρκάρι του Μπαμπάρη. Ήταν μια ξαφνική μπροστινή παλιά, ένα γέμισμα από το χώρο της άμυνας από τους παίχτες του Ερμή. Προχώρησε μες στην περιοχή ο Ηλίας Σολάκης υπό την ασφικτική πίεση. Η σέντρα από το Τσολίνι. Δεύτερο δοκάρι, ωραίο βολέ κυριστό. Ηλιάδη
έδαφος και μετά πήγε στον Πασχαλίδη που προσπάθησε να απειλήσει, δεν τα κατάφερε. Έδιωξε και πάλι ο Κοφίδης σε κόρνερ. Αρχίζει να ανεβαίνει ο ρυθμός του παιχνιδιού. Ο Μακρύνη. Πάλι ο Σολάκης κατεβάζει την μπάλα και κερδίζει το φάουλ από τον Γιώργο Φερεντίνο. Το δεύτερο θέατρο επιτρέπεται! Ανδρεάδης με το στήθος. Βρίσκει την μπάλα σε Σένης. Φάουλ επιθετικό μέσω διαμαρτυριών σε αποφυλά. Γιάννη! Τελικά διορθώνει την απόφασή του, με την υπόδειξή του μάλλον, γιατί η απόφασή του ήταν να δώσει φάουλ υπέρ του Μακεδονικού. Έτσι μάλλον ήταν και το δικαιότερο. Εκτελεί ο Γεωρετζίδης, όχι περνάει πάνω από την μπάλα ο Σιδηρόπουλος. Άσχημη εκτέλεση. Καμία ανησυχία για τους. Και τώρα ο Βασίλης Μπατμάς περνάει στο αγωνιστικό χώρο στη θέση του Χάρη Σιδηρόπουλου. Στο 25ο λεπτό το φάουλ από τον Τσολίνη. Με τις γροθιές ο Κοφίδης κερδίζει και το φάουλ από τον Κλάζογλου που έπεσε πάνω του στην προσπάθεια να διεκδικήσει την μπάλα στον αέρα. Ωραία κάθετα παίζει ο Ανδρεάδης για τον Δημόφσκι από τα αριστερά. Πατάει την μπάλα. Θα ψάξει να τη γυρίσει σιλτά. Πέφυγε τον Πατμά. Παίζει κάθετα με τον Πασχαλίδη, γυρίζει εκείνος. Προσπαθεί ο Φερεντίνος, ο μονοπληματής για τον Ηλία Σολάκη. Προσπάθησε να πλασάρει χωρίς δύναμη. Ξανά με τα αριστερό, σεντράρει. Κεφαλιά από τον Θεοδουλίδη. Άστοχη κεφαλιά, αλλά η φάση θεωρείται ως μη γενόμενη. Ο Γεωργίτης κατεβάζει, γεμίζει και πάλι. Παίζει ο Πατμάς που δεν είναι θέση offside τη φάση, αλλά το σταματάει ο Κόκκης, δεν ξέρουμε. Το δείχνει στη θέση offside. Μαριορίδης πάλι γεμίζει. Κεφαλιά από τον Χαϊτίδη, άστοχη. Και τώρα η λήξη από τον Σάκη το κάτι. Βρίσκει τις δύο ομάδες ισόπαλες με ένα στήρο 0-0. Σε ένα παιχνίδι τακτικής, σε ένα παιχνίδι σκοπιμότητας, σε ένα παιχνίδι έντασης, χωρίς όμως φάσεις. Σε ένα παιχνίδι που αφήνει ανοιχτή την υπόθεση. Ήταν ένα ακόμη ντέρμπι μεταξύ των δύο ομάδων. Ήταν και αυτό ένα μέτριο παιχνίδι που κρίθηκε στη δύναμη, στις μονομαχίες. Είχε ελάχιστες φάσεις και στις δύο εστίες. Εμείς ήμασταν πολύ καλά οργανωμένοι στον αγωνιστικό χώρο. Δεν κινδυνεύσαμε σε καμία, νομίζω, στιγμή του παιχνιδιού ιδιαίτερα. Έγινε μια μεγάλη φάση στο παιχνίδι, την οποία την είχαμε εκεί, εμείς, μπορούσαμε εκεί να προηγηθούμε. Ήταν γενικά ένα παιχνίδι κλειστό που κρίθηκε στη δύναμη και οι δύο ομάδες προσέξανε πιο πολύ τις άμυνες τους παρά να πετύχουν κάποιο τέρμα. Σίγουρα είναι μια διαφορετική διαδικασία και μην ξεχνάτε ότι μιλάμε για ερασιτεχνικές ομάδες που καλούνται να δώσουν σε 20 μέρες 6 παιχνίδια. Αυτό είναι δύσκολο. Εμείς βέβαια προσπαθούμε όσο μπορούμε να το διαχειριστούμε καλύτερα. Έχουμε εμείς τις λύσεις. Ήδη και σήμερα είχαμε δύο παιδιά που ερχόντουσαν από τραυματισμό. Παράλληλα κερδίσαμε και λίγο χρόνο, αυτά τα παιδιά δηλαδή πάνω απ' όλα. Είναι μια διαδικασία δύσκολη, αλλά πιστεύω ότι η δική ομάδα μπορεί να τα βγάλει πέρα. Κοιτάμε τη συνέχεια. Κοιτάμε το επόμενο παιχνίδι. Θα συμφωνήσω με τον Δημήτρη ότι έχει να κάνει με την ποιότητα του παιχνιδιού. Ακόμα ένα παιχνίδι κακό. Να μιλήσω περισσότερο για τη δική μου την ομάδα. Νομίζω στερήσαμε σήμερα σε όλους τους τομείς της τακτικής. Ήμασταν πολύ κατώτεροι των περιστάσεων σε βασικά στοιχεία που χαρακτηρίζουν το παιχνίδι μας. Δεν νομίζω ότι γίνεται να ξαναβρεθούμε σε τόσο κακή μέρα.
Ο Ερμής ήταν καλύτερα οργανωμένος από εμάς, πραγματικά δεν τον απειλήσαμε καθόλου. Παρ' όλα αυτά διατηρήσαμε το πλεονέκτημα και σε τέτοια παιχνίδια όταν δεν μπορείς να τα κερδίσεις, το σημαντικό είναι να μην τα χάνεις. Έτσι το βαθμολογικό πλεονέκτημα το διατηρήσαμε. Κοιτάμε το επόμενο παιχνίδι με στόχο να φτάσουμε μέχρι το παιχνίδι μέσα στα Μίντο, όπου εκεί τα δεδομένα, αν όλα πάνε καλά για μας, θα είναι διαφορετικά και θα προσπαθήσουμε να πάρουμε το πρωτάθλημα όπως και πέρυσι στην έδρα του Αμυντέου. Εντάξει, τα παιδιά έχουν ένα στόχο από το καλοκαίρι, ξέρουν τι διακυβεύεται αυτή την περίοδο. Είχαμε και εμείς τα προβλήματα και έχουμε πολύ σοβαρά προβλήματα τα οποία επανέρχονται σιγά σιγά. Παιδιά όπως ο Σιδηρόπουλος, ο Ρούντος, ο Σίμος Αθανασιάδης, ακόμα και ο Μπατμάς που μπήκε σήμερα ήταν με 2 προπονήσεις. Νομίζω ότι όλοι αυτοί θα πάρουν τον χρόνο τους, θα έχουμε περισσότερες λύσεις στο δεύτερο παιχνίδι, αλλά μέχρι τότε έχουμε έναν ακόμα τελικό την Κυριακή εδώ στην έδρα μας με τον Φιλότη. Σας ευχαριστούμε. Να είστε καλά.